Γεια σας, Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαστε στο πρώτο κανάλι, στο πρώτο βίντεο του καναλιού καναλιού ANC, καλά ακούσατε, εδώ με τον Αναστάση ή αλλιώς Άννας 24 και με τον Λάμπρο ή αλλιώς Λάμψος 32. που ήρθαμε εδώ πέρα να παίξουμε τώρα πρώτο Joker 2016 με forfeits. Λοιπόν, αλλά forfeit. είναι εξής οι κανόνες. Όποιος βάζει γκολ θα πρέπει να φτιάξει ένα χάλια ή καλό κόκτέιλ με συγκεκριμένα υλικά όπως Μαγιονέζα, ευαγορέ, ναι, πέψη κόλλα. πεψικόλα, ναι, είχαμε κανέλα, ευαγορέ, χυμός και πέψη. Ωραία. Και αρχίζουμε το παιχνίδι. Εγώ έχω Juventus και ο φίλος μας ο Λάμπρος έχει Bayern. Έχω εμπειρία στο FIFA. Εσύ τίποτα δεν έχεις. Ήταν ανούσιο λίγο αυτό. Και εδώ βλέπουμε το πρώτο. Ανάποδη κεφαλιά έκανε. Όχι! Πώς είναι έτσι! Εδώ βλέπουμε τον Αναστάση να κάνει ανούσιες τρίπλες. Εδώ! Βλέπει το Αναστάση με τερμανοφύλλο. Έλα να... Έλα παλικάρι μου. Κολομβιάνο. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα από ό,τι γίνεται εδώ πέρα, είναι πολύ σημαντικό μάτς. Έχουμε να σας πούμε ένας για τον Βούτσο στα χείλια σας. Δεν ακούω. Πω, τι του γαλά. Είναι άξιο, δεν πειράζει. Ναι ρε, θα σε δούμε τώρα. Θα φας το πρώτο σου γκολάκι τώρα σίγουρα. Δεν είπα για σένα, για τον πρωτοφυλακά μου. Εδώ το πρώτο γκολ κύριε Που δεν μπήκε. και κύριοι που δεν μπήκε ακριβώς. Και εδώ βλέπουμε τις ανούσιες τρίπλες που κάνει την μπάλα του. Στα χέρια τη διαιτητία. Τι εσύ έχεις, τι στο... Φίλε, είναι σαν να παίζουμε. Έχω βάλει ελληνικά, οπότε μπορεί να ισχύει αυτό για τη διαιτησία. Τι. Έχω βάλει ελληνικό. Ελληνικό version. Τι κάνει. Εδώ βλέπετε να κάνανε tackling για τον. Και εδώ μάλλον θα μπει το. Όχι θα μπει. Κολομβία. Άντε ρε μάλακ. Λοιπόν, ο τερματοφύλακας σου, ο πνίχτης, ανάπηρος. Σκάς. Ένα μαλάκα. Oh yeah! Συνάωσα λίγο. Και Νομίζω ότι τραυμάτισα λίγο. Οπ! Μόνος του κυρίες και κύριοι. Πω, άλλη μπάλα ξέρεις. Και εδώ το αεροβολ... Εσύ ξέρεις άλλη μπάλα, Λάμπρο. Στο χωριό μου εμένα το λένε πάσα αυτό. Οπ! Μαλακά. Κολομβιάνο. Δεν το βλέπετε τον γκολ. Εδώ θα δείτε τη μαλακία του Αναστάση που δεν καν θα μπει γκολ. Πηγαίνει. Και θα κάνει μια μαλακία. Και εδώ πώς κερδίζω πλάγιο. Εδώ γίνονται οι επικίνδυνες φάσεις. Φάσεις. Και εδώ βλέπετε... Γκολ. Όμως δεν θα βάλεις πολλά. Ωραία. Από 3 θα βάλεις. 3 υλικά. Θα ξεκινήσει, θα βάλω ξύδι. Λίγο δεν φτάνει. Θα μυρίζει γαμάτα. Λίγη πορτοκαλάδα. Λίγο θα βάζεις μέχρι εδώ για μια βουλιά. Και έτσι, για να τιμωρήσω. Όχι. Τέλεια. Θα κάνω προσοχή. Τέλεια. Θα κάνει την προσευχή του Λάμπρος τώρα. Ωραία. 2 σταγόνες.
Μία ρε, μία είναι αρκετή, αλήθεια σου λέω. Μία, τέλος. Μαλάκα. Έλα, πιέστε. Να το καρβαφιώ. Ναι. Do it. Έλα, κάτω γρήγορα. Να Για τελειώσει. τους φάνους που δεν έχω στο YouTube. Σάζε. Δεν ήπια καθόλου. Αφού σου λέω μην το πεις. Τώρα ήπια όλο βασικά. Είδες πόσο καθαρό. Ρε, και το στόμα, τώρα θα πάρω εκδίκηση, μαλάκα, δεν γίνεται. Αρχίδια θα πας. Κοίτα, ποιον αρχίδι λες εμά. Κάκα. Γκολ! Έτσι ρε, έτσι γίνεται ανατροπή, έτσι γίνονται. Έτσι. Τέλος Αναστάση, τη γάμισες. Τη γάμισες τώρα. 3 υλικά είπαμε, έτσι. Καλά. Μην βάλεις πολύ, μια δουλειά 2, όπως βάλα εγώ. Έλα, πολύ είναι αυτό ρε μαλάκα. Ωραίος. Αναστάση. Βάλουμε και λίγο... Τι να βάλουμε, θυμό, έτσι για να το σκατίνι. Ωραία. Και 5 σκαγόνες παιδιά. Και μία σκαγόνα από αυτό. Τι κάνεις με τη ζωή σου, Αναστάση? Παλιέψου πολύ. Μιας. Περίμενα να το ανακατέψουμε. Γάμο. Πού είναι το κουτάκι? Γάμο. Ωραίος. Δεν τα κάνω μου, Νικόλα. Φορφέι, πιάσ' το! Απόλαυσέ το, μαλάκα! Όλο μονορούφι. Για το κοινό μου. Όλο μαλάκα. Όλο. Καλό. Πάρτε ένα σκαμπίλι, μαλάκα. Σε καλά. Ωραία. Εδώ τελειώνει. Μαλάκι. Μαλάκα το με γάμισε μου. Με καίει η γλώσσα μου και τα χείλια μου. Καλά να πάρεις μαλάκα, εσύ. Το επόμενο γκολ! Πού να σε πάρει. Ωραία. Αν πέρναγε, θα είναι ωραίο ψάρι. Εδώ ένα ονούσιο σου που πήγε στο στόχο τελικά. Δεν θα μπουν ποτέ έτσι, εντάξει. Όλο χαμηλά γίνονται ρε γάμο. Άμε ρε. Στο καλό. Εσύ. Ημίχρονο, κυρίες και κύριοι. Ανούσιο ημίχρονο. Ωραία. Όπα, λάθος. Πού πάει τέρμα το... Κολόφαρδε. Δεν το πιστεύω. Άντε, γεια. Έτσι γίνεται ενδιαφέρον το πράγμα, κυρίες και κύριοι. Ανοίγω εβαπορέ. Εβαπουρέ. Sorry. Τσισαρόβικα. Ρε βρωμιάρι. Εγώ έτσι κάνει με σχολείο. Μπήλια. Το χωριά σου γαμιέται τελικά. Γιατί ρε, πώς άρχισαν οι... Βάζουμε λίγο Μαλάκα φτάνει. χύση. Αν όχι χύσει, ξέρω εγώ. Λίγο ξύλα.
Ακόμα και η κάμερα μα παραφωνεί. Φτάνει. Ξιδάκι. Όχι σάλτσα, αρέσει. Και κάνε λίτσα. Εντάξει, Αν το πεις αυτό, θα σου πάρω πίπα. τι έβαλες, ξέχασα. Λοιπόν, έβαλες ευαπορέ, έβαλες ξύδι και έβαλες και κανένα. Μαλάκα του έχει πήξει και γίνει χυλός. Μαλάκα. Πειράμα έκανα. Έκρηξη. Πώς μυρίζει? Σαν ριζόγαλο. Α, ναι, όντως. Δεν είναι τόσο άσχημο. Μαλάκα, δεν ήταν άσχημο, ωραίο είναι. Μαζί Τώρα είναι σαν ωραία. Σ' άρεσε, μαλάκα, σ' άρεσε. Αλλά μ' άρεσε. Μ' αρέσει και γελάς κιόλας, Ναι, αυτό με έκαψε αρκετά. Ωραία, φίλε. Πρέπει να κάνεις λίγο καλύτερα τα ποτά σου, δεν μου αρέσουν. Θα πω κάτι ανούσιο, φίλες και φίλοι. Να ξέρετε ότι εμείς είμαστε πολύ πλούσιοι. Έχουμε φτιάξει, αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο και ήδη ούτε που το έχουμε ανεβάσει και πετάμε λεφτά στον αέρα. Θα δείτε διάφορα background και διάφορες τηλεοράσεις οι οποίες θα παίζουμε. Ναι, φυσικά. Θα μας δείτε κιόλας και με μια μικρούλα. Και με μια πλάσμα. Θα δείτε. Και τώρα τσεκάρ την κόλλη. Θα κάνουμε και draft. Εντάξει, ξέρεις τι. Θα σου βάλω νουλ τώρα, το ξέρεις, Ξέρω ότι θα αναμειχθείς εσύ. Γιατί αρκετά με λαβίασες. Ωραίο σου, δεν λέω. Πας με το never. Ναι, No year never. ναι. Εντάξει, μην είμαστε εκεί. Κάτι ξέχασες εκεί. Έλα! Λόμπα ρε βλάκα. Δεν γίνεται αυτό, το ξέρεις. Αέρο. Κοπηράκι. Έλα! Τρέχαμε σου πάνω σου, μαλά. Τρέχα. Ω! Τι? Όπως βλέπετε, στηρίστη. Ω! Πέφτει μόνος. Γκου! It's a penalty. Όχι, είναι φάουλ. Είναι πέναλτι ρε! Λίγο ήθελε χαμό. Δίνω πάση στην άμυνα. Χαλαρά. Δίνω πάσα και παίζω προ. Πίνω μπάφους και παίζω. Ομπά. Πίνω μπάφους. Δεν έχω χρόνο για το μήνυμα. Σου είπα εσύ να τους κάνει κοντρόλ αντί για κεφαλιά του. Τι κάνεις! Πάει τερματοφύλλα. Όχι! Όχι ρε, πώς μου. Λόμπα. Γκολ! Βάλε και παπόρεστα. Μην βρεις. Μόνο εγώ παίζω. Λοιπόν, θα κάνουμε... εντάξει. Σε ελπίθηκα, οπότε αντί να βάλουμε ξύδι, θα βάλουμε κανέλα. Και άμα μου πεις ότι δεν σε ελπίθηκα, να πάω στο διάλογο. Εντάξει ρε φίλε, πώς κλαις. Πώς πάμε με λίγο τις αντιθέσεις.
Έχει βάλει πολύ κανέλα. Έτσι, ωραία. Και καλά. Θα βάλουμε... Αχ, μυρίζει κανελίλα. Θα βάλουμε... Μαλάκα, τι έχω κάνει, εντάξει. Χίνη μαγιονέζα. Σκάσε, έλα, δε. Λοιπόν, Τσαφιά. αυτό θέλει. Δεν σε θέλει. Εντάξει, φτάνει. Ρε μαλάκα, δεν της έχεις βάλει μαγιονέζα. Α, εντάξει, έβαλες. Εντάξει, Και βάλω κι άλλο μουστάσιο. Ένα υλικό ακόμα. Πορτοκαλάδα. Για το πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα. Λοιπόν, πρέπει να κοκκίσω όλα μονορούφι, παιδί μου. Παίρνουμε το μοτίβι. Είναι ρε, το μόνο κακό που έχει η μαγιονέζα, ηρέμησε, έλα. Επιχείτε μα. Έτσι. Γεια σου μαμά, πρέπει να αφήσω ότι σ' αγαπάω. Θα το πούμε εμείς, θα το πω στη μάνα σου εγώ, από το προσώπος. Πώς είναι. Το χαλάει λίγο η κανέλα. Καλό Αλλά δεν είναι όμως. Δεν είναι τόσο χάλια. Έλα ρε φλάκα. Κάτσε να τα πείσουμε. Ρε μαλάκα. Α, αυτός θα γκολάρα. Κοίτα, αυτό το είναι ακούστικο γκολ. Ναι, αφού είσαι με την τερματοφύλακα υπερφλωράκια. Σε έκαψε το ποτό. Εντάξει, αυτό μ' άρεσε το συγκεκριμένο. Κάνω. Σαρασέ, Σου σαρασέ. βάλω γκολάρα με την ματοφύλακα. Κασίδια μου να κάνεις. Κάσα από σέρβικο. Πάρε σε τη μαντίνα. Πάρε το ρε. Πώς είναι δυνατόν. Θα πάρω φορφέκα στον τερματοφύλακα. Νομίζω σε έκαψε λίγο το ποτό. Μαλάκα. Με έχει κάψει πολύ. Α, μαλάκα, τελείως. Εντάξει, βασικά, ναι, καίει λίγο. Τι κάνει! Οπότε τώρα τελειώνει. Θα θέλαμε να σας ευχαριστούμε πολύ που είδατε. Κάντε ένα subscribe, ένα like και ένα Ένα share, share. αν μπορείτε. Ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Αφήστε και ένα comment για το πρώτο μας βίντεο, άμα φάνηκε ωραίο. AAC, bye. Peace!